Γεια σε όλους, ελπίζω να σας βρίσκω καλά. Αυτό είναι ένα ακόμα βίντεο που κάνω στο κανάλι. Ανέστης Καραβαριώτης είναι το κανάλι. Έχω ήδη κάνει στα ελληνικά μια παρουσίαση σε Βέσπα και έχει και δύο παρουσιάσεις στα αγγλικά, εν πάση περιπτώσει. Κλασικά σε αυτά τα βίντεο έχω ξεκινήσει με δικά μου οχήματα. Είχα πει ότι θα κάνω ένα Citroën Berlingo. Επομένως σε αυτό εδώ το βίντεο θα κάνω μια παρουσίαση σε ένα Citroën Berlingo πρώτης γενιάς. Ακούτε πολλά πουλάκια να τιτιβίζουν, δεν ξέρω κατά πόσο ακούγεται στο βίντεο και κατά πόσο θα είναι ενοχλητικό, ελπίζω να μην είναι πάρα πολύ. Η Ιωάννινα κάτω από το θέατρο του Φρότζου, πρωί και τα πουλιά είναι σε ίστρο. Εν πάση περιπτώσει πάμε να πούμε δύο λόγια για το Citroën Berlingo και για μια κατηγορία που στην Ελλάδα της δεκαετίας του 90 και του 2000 ήταν πολύ παρεξηγημένη σε σχέση με άλλες χώρες, εν πάση περιπτώσει, κυρίως ευρωπαϊκές, γιατί εντάξει, με την Αμερική δεν μπορούμε να κάνουμε σύγκριση. Αρχές δεκαετίας του 90, κάποια στιγμή η Peugeot με τη Citroën είχαν ήδη κατά κάποιο τρόπο συνενωθεί. Νομίζω το πρώτο αυτοκίνητο της συνεργασίας ήταν το Xantia, η λεγόμενη Xantia, από τη Citroën μιλάω πάντα, δεν θα μιλήσω για την Peugeot. Όπου στην πλατφόρμα επάνω της Peugeot, εν πάση περιπτώσει, σε μια κοινή πλατφόρμα, η Citroën παρουσίασε το Xantia. Η Citroën όμως κρατούσε ακόμα πάρα πολύ το δικό της στυλ. Έτσι το Xantia είχε υδροπνευματικές αναρτήσεις. Τις λεγόμενες αυτές που ανεβοκατεβαίνανε, εν πάση περιπτώσει, με το υγρό κτλ. Ήθελαν να φτιάξουν ένα βανάκι, ένα minivan, κυρίως για εμπορικούς. Η χρήση δηλαδή του Berlingo, κυρίως η σκέψη αρχική ήταν ένα βανάκι το οποίο θα χρησιμοποιηθεί σε χώρους εργασίας, έτσι, ως βαν μεταφοράς. Δύο θέσεις κλασικά μπροστά και πίσω βαν. Πιο παλιά το βαν που χρησιμοποιούσε η Citroën ήταν όπως είναι τα αγροτικά, για να το δώσω πολύ απλά να το καταλάβουμε. Είχε μπροστά τον κλωβό και από πίσω μπορούσες να τροποποιήσεις το σασί. Δηλαδή μπορούσες να βάλεις πιο ψηλό, πιο χαμηλό, μπορούσες να το κάνεις νομίζω και επιβατικό. Εν πάση περιπτώσει η Citroën δεκαετία του 90 μαζί με την Peugeot λέει θα φτιάξουμε ένα minivan το οποίο θα είναι ενιαίο σώμα, σασί. Και ξεκίνησε η πρώτη έκδοση του Berlingo περίπου στο 1996 να πωλείται ως van και σχεδόν άμεσα έφτιαξε και το επιβατικό, το οποίο ήταν το Berlingo το Multispace. Όπως είναι αυτό εδώ πίσω, με τη διαφορά ότι η πρώτη γενιά του Berlingo του Multispace ήταν τρίθυρη, δηλαδή είχε πόρτα οδηγού-συνοδηγού, στα πίσω καθίσματα έπρεπε να διπλώσεις το κάθισμα για να μπεις μέσα, δεν ήταν τόσο πολύ πρακτικό. Κατά τα άλλα ήταν ακριβώς το ίδιο αυτοκίνητο που βλέπετε πίσω, χωρίς τις πίσω σειρώμενες πόρτες. Οι πίσω σειρώμενες πόρτες άργησαν λίγο, νομίζω πρέπει να ήρθαν στο τέλος του 90, περίπου στο 99, με 2000 κάπου εκεί, το οποίο πολύ καλά σκέφτηκαν ότι αφού κάποιος το παίρνει για να το χρησιμοποιήσει για να βάζει πίσω τα παιδιά του, δεν μπορεί να ρίχνει τα καθίσματα να είναι σαν τρίθυρο, θα πρέπει να είναι ένα σωστό minivan. Ευρωπαϊκό minivan. Και έτσι έβαλαν τις πόρτες πίσω. Αυτό είναι μοντέλο 2002. Είναι το τελευταίο Mark I, δηλαδή θα δείτε τα φανάρια μπροστά. Είναι η τελευταία φουρνιά αυτού του Berlingo πριν κάνει ένα πολύ μεγάλο facelift. Ουσιαστικά δεν άλλαξε το αυτοκίνητο, αλλά ήταν τόσο μεγάλο το facelift που είναι και δεν είναι διαφορετικό. Δηλαδή είχε άλλη μούρη μπροστά, άλλα φανάρια πίσω, άλλο ταμπλό μέσα τελείως εσωτερικό διαφορετικό. Επομένως αυτό είναι το Mark I Berlingo. Πρώτη φουρνιά, 2002, είναι ένα από τα τελευταία multispace που πρέπει να πουλήθηκαν τότε στην Ελλάδα. Φυσικά θα δείξω και το αυτοκίνητο μετά, θα κάνω μια όσο μπορώ έτσι πιο διεξοδική παρουσίαση και ο σκοπός είναι να πούμε και κάποια πράγματα για το αυτοκίνητο, επειδή το έχω στην κατοχή μου αυτό 2,5 προς 3 χρόνια, είναι σε εξαιρετική κατάσταση. Αν και το αυτοκίνητο έχει πολλά χιλιόμετρα, έχει 222.000 χιλιόμετρα σχεδόν. Λοιπόν, να πω κάποια συν του αυτοκινήτου, κάποια πλην και να πω και έτσι τώρα στην εισαγωγή και την παρεξηγημένη κατηγορία. Έχω μεγαλώσει αυτή την εποχή, είμαι γεννημένος το 83, έχω ζήσει τη δεκαετία του 90 πολύ καλά και πάντα είχα τρέλα με τα αυτοκίνητα, εξού και τα βίντεο. Και έχουν περάσει πολλά αυτοκίνητα από τα χέρια μου, εν πάση περιπτώσει, ανά τα χρόνια. Δεν υπήρχε περίπτωση Έλληνας τη δεκαετία του 90, ήταν μετρημένοι στα δάχτυλα αυτοί που επέλεγαν να αγοράσουν station wagon ή minivan. Για κάποιο λόγο ο Έλληνας εκείνη την εποχή ήθελε το αυτοκίνητο να είναι φινετσάτο, να είναι σπορ, δεν ξέρω τι, πήγαινε σε τρίθυρα,
Έχω δει ανθρώπους με 2 παιδιά να έχουν Opel Tigra πρώτης γενιάς, ας πούμε, με τα καθισματάκια, τα Amy Bucket πίσω που δεν χωρούσες. Δηλαδή κάπως δεν είχαμε στο μυαλό μας καθόλου, δεν υπήρχε αυτό στην κουλτούρα καθόλου, το μετακινώ την οικογένειά μου με άνεση. Κάποιος μπορούσε να αγοράσει τζιπάκι, να πάει σε κάποιο αμάξωμα τύπου Βιτάρα που ήταν και πεντάπορτο. Λοιπόν, τζιπάκι, γιατί τότε δεν ήταν τα σημερινά τα SUV, κάπως ήταν διαχωρισμένα τα 4x4, όπως ήταν τα Φερόζα, τα Βιτάρα, το Τέριος, μεταγενέστερα, εν πάση περιπτώσει. Για μικρά μιλάω τώρα, έτσι, δεν μιλάω για τσερόκι, ας πούμε. Και μετά υπήρχαν και τα minivan. Ήταν αυτό εδώ, ήταν το Peugeot Partner που ήταν το ίδιο σε συνεργασία με τη Citroën, που ήταν το ίδιο πράγμα σε Peugeot, με κάποιες αλλαγές, εν πάση περιπτώσει. Και φυσικά όλες οι εταιρείες είχαν station wagon, δηλαδή υπήρχε Renault Laguna station wagon, όλα τα αυτοκίνητα υπήρχαν σε station wagon εκδόσεις, και το 306 και το 206, το Peugeot αντιστοίχως, και η Xantia υπήρχε σε station wagon. Και όμως για κάποιο λόγο ο Έλληνας δεν επέλεγε με τίποτα την ευκολία αυτή του μεγάλου αμαξώματος, το οποίο πραγματικά σε αυτό το αυτοκίνητο είναι σε άλλο επίπεδο. Δηλαδή κάποιος που ήθελε να κάνει οικογένεια τότε και είχε 2 πιτσιρίκια, ας πούμε, δεν νομίζω ότι μπορούσε να αγοράσει κάτι πιο άνετο από αυτό εδώ. Αυτό φοράει 1400 κυβικά κινητήρα, 75 ύπους οχταβάλβιδο, το οποίο είναι και ένα συν και ένα πλην του αυτοκινήτου. Δηλαδή είναι συν γιατί έχει καλή οικονομία καυσίμου. Ο κινητήρας αυτός, τουλάχιστον από ό,τι ξέρω και από μηχανικούς, είναι από τους αλεξίσφαιρους κινητήρες της Citroën Peugeot, γιατί νομίζω μαζί τον είχαν. Υπάρχουν κινητήρες σαν αυτόν εδώ που έχουν βγάλει πάνω από 500.000 χιλιόμετρα, χωρίς να έχουν ανοίξει τον κινητήρα, εν πάση περιπτώσει, φυσικά με τις κανονικές του φθορές. Αυτός εδώ έχει 221.000 χιλιόμετρα, 222 δηλαδή, είναι στη μέση της ζωής του, μπορώ να πω, και όντως ακούγεται ότι ο κινητήρας δουλεύει πολύ σωστά. Δεν έχει κάποιο πρόβλημα δηλαδή. Το συν ήταν η αξιοπιστία και η κατανάλωση καυσίμου, η οποία είναι περίπου 6,5 με 7 λίτρα στο ταξίδι και 8,5 με 9 λίτρα μέσα στην πόλη. Δεν θα δείτε παραπάνω, 10 λίτρα δεν υπάρχει περίπου σε 100 χιλιόμετρα να δείτε κατανάλωση σε αυτό το κινητήρα. Πρέπει να έχετε απίστευτα βαρύ πόδι. Οι ταχύτητες που μπορούσε να ταξιδέψει ήταν για μένα μέχρι τα 120 χιλιόμετρα, για να μπορείς να ταξιδέψεις με μια σχετική οικονομία, 110-120. Στις ανηφοριές, δυστυχώς, και αυτό είναι μείον του κινητήρα αυτού, δεν είχε τη δύναμη την παραπανήσια του 1600, ας πούμε, ή του 1800. Επομένως έπεφτες αναγκαστικά και έβλεπες και την ένδειξη της θερμοκρασίας να έχει ανέβει από τη μέση, το οποίο βέβαια αυτό έτσι δούλευε το αυτοκίνητο, δεν ήταν ανησυχητικό. Στο ταξίδι θα δούλευε η θερμοκρασία παραπάνω. Από εκεί και πέρα, όταν το ξεκίνησε αυτό το μοντέλο, είχε στις επιλογές το 1400 βενζίνη, 1800 βενζίνη, το οποίο έβγαζε 90 ύπους περίπου. Φυσικά δεν ήταν και πιστόλι, όμως είχε πολύ ροπή, πολύ περισσότερη ροπή. Και φυσικά μπορούσες να το αγοράσεις όχι στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, στις πόλεις, στις υπόλοιπες επαρχιακές πόλεις, ή σαν επαγγελματικό με κινητήρες diesel, που αν δεν κάνω λάθος ήταν diesel 1,9, που έβγαζε γύρω στους 70 ύπους περίπου, και δίλιτρο diesel. Στην πορεία, αν θυμάμαι καλά, στα τελειώματα του φόρεσαν και το 1600 κινητήρα 16 βάλβιδος, αν πρέπει να ήταν αυτός, που έβγαζε 110 ύπους. Δεν νομίζω ότι κυκλοφορούν πολλά στην Ελλάδα με αυτό το κινητήρα όμως. Λοιπόν, θα αρχίσω σιγά σιγά να δείχνω το αυτοκίνητο για να δούμε έτσι τι κέρδιζες, τι έχανες στην περίπτωση που αποφάσιζες να πας για Μπερλίνγκο. Καταρχήν, για να το δείχνω, αυτό είναι το αυτοκίνητο, να κάνω ένα γύρω-γύρω για να το δούμε καλύτερα. Αυτό εννοώ μπροστά βλέποντας τη μάσκα, αυτή είναι η μάσκα που λέμε του Mark I. Στην επόμενη μάσκα άλλαξε κατά πολύ τα φανάρια, εν πάση περιπτώσει, είχε διαφορετικό στυλ μπροστά. Εδώ βλέπουμε ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι 4 μέτρα και 11 εκατοστά μήκος. Είναι ένα μικρό αυτοκίνητο. Ένα πραγματικά μικρό αυτοκίνητο σε διαστάσεις. Παρ' όλα αυτά θα σας δείξω μέσα τους χώρους. Κάνω ένα γύρω-γύρω. Βλέπετε τη χαρακτηριστική μάσκα μπροστά της Citroën, εν πάση περιπτώσει. Εδώ είναι το αυτοκίνητο. Θα ξεκινήσω από το port bagage να δείχνω τους εσωτερικούς χώρους, για να δείξω
φυσικά τι κέρδιζες όταν αγόραζες τέτοιο αυτοκίνητο για την οικογένεια. Εδώ είναι ο χώρος αποσκευών, ο οποίος χώρος αποσκευών έχει αυτό εδώ φυσικά το κάλυμα, το οποίο είναι πάρα πολύ εύκολο να το αφήσεις να φύγει και να δούμε και κάποια πυροσβεστήρες, τέλος πάντων τι έχω. Το αυτοκίνητο έχει χώρο αποσκευών 660 λίτρα, χωρίς τα καθίσματα να έχουν αναδιπλωθεί. 660 λίτρα. Χωρίς να το ξέρω τώρα με βεβαιότητα, αλλά δεν νομίζω ότι το Range Rover, το αντίστοιχο της εποχής, είχε 660 λίτρα ρεζερβουάρ, με συγχωρείτε, χώρο αποσκευών. Και μιας και είπα για το ρεζερβουάρ, επίσης έχει πολύ μεγάλο ρεζερβουάρ. Το ρεζερβουάρ του είναι γύρω στα 60 λίτρα, αν θυμάμαι καλά. Δηλαδή στο γέμισμα, σε συνθήκες ταξιδιού, βγάζει περίπου 600 χιλιόμετρα, ενδεχομένως και παραπάνω, μέχρι να ανάψει το λαμπάκι της ρεζέρβας, που φυσικά έχει και αρκετά χιλιόμετρα ακόμα ρεζέρβα. Λοιπόν, χαρακτηριστική η τάπα τότε που έβαζε στο κλειδί και την τραβούσες έξω. Είναι λίγο δύσκολο να μπει μετά σε πολλά βενζινάδικα, αν δεν το ξέρουν, λίγο ζορίζονται. Λοιπόν, και τώρα θα ανοίξω για να βλέπουμε το εσωτερικό του αυτοκινήτου, για να δούμε κιόλας τα διάφορα παιχνίδια της Citroën και τα ουσιαστικά πλεονεκτήματα του αυτοκινήτου που ξεκινάνε, γιατί εντάξει, εξωτερική εμφάνιση σου αρέσει ή δεν σου αρέσει κάτι. Αλλά πίσω 3 θέσεις, στις οποίες μπορούν να κάτσουν 3 ενήλικες και να ταξιδέψουν, 3 κανονικές θέσεις επομένως, γιατί σε πολλά αυτοκίνητα μπορεί να σου έλεγε ο άλλος, έχω ένα ας πούμε Golf και έχει 5 θέσεις, ξέρω εγώ. Οκ, δεν μπορούσες να βάλεις 3 ενήλικες πίσω και να πας ταξίδι με τον Golf εκείνης της εποχής δεκαετίας του 90. Το πιθανότερο είναι ότι πίσω θα ήταν ο ένας πάνω στον άλλον και θα παραγνωρίζονταν. Στο Citroën βλέπετε και τους χρωματισμούς της εταιρείας. Τα κουρτινάκια είναι δικές μου προσθήκες στα παράθυρα, τα πίσω, για τα παιδιά. Το αυτοκίνητο αυτό να πω ότι είναι καθημερινό αυτοκίνητο της οικογένειας. Λοιπόν, είμαστε στο εσωτερικό. Τσέπες εδώ για να βάλεις πράγματα, οκ, κλασικό, το είχαν όλα. Έχει πολύ βαθιές θήκες για να βάλεις αντικείμενα και στις δύο πλευρές. Φυσικά έχει θήκη και στην πόρτα για να κουμπίσεις κάτι, είναι στενή αλλά δεν έχει σημασία. Διχτάκια για να κουμπίσεις κάτι και κρεμάστρες πίσω στα πίσω καθίσματα. Και ακόμα εάν κάποιος ήθελε να βάλει, έχει αυτήν εδώ τη θήκη, την οποία τη χρησιμοποιώ σαν ποτηροθήκη στη μέση των καθισμάτων. Και φυσικά αν κάποιος ήθελε να βάλει και κάτι ακόμα, μπορούσε να το βάλει και από κάτω από εδώ, κάτω από τα καθίσματα δηλαδή, πρόχειρα. Εδώ βλέπετε ότι κάτω από τα καθίσματα έχει κενά, μπορείς να βάλεις κάτι. Εννοείται τα καθίσματα αναδιπλώνονται, έρχονται τελείως μπροστά και γίνεται ουσιαστικά σαν βαν. Μπροστινές θέσεις. Βλέπετε και την κόκκινη μοκέτα της Citroën. Μπροστινές θέσεις. Αυτή η χαρακτηριστική διχρωμία. Η ποιότητα κατασκευής να πω ότι είναι πάρα πολύ καλή. Πάρα πολύ καλή. Για αυτοκίνητο εκείνης της εποχής. Θα δείξω και το ταμπλό. Θήκη εμπρός εδώ για να βάλεις μικροαντικείμενα. Κλασικό ντουλαπάκι, το οποίο έχει και 2 ποτηροθήκες. Εντάξει, αυτές τώρα ποτηροθήκες ανάγκης, δεν ήταν τώρα και το καλύτερο να έχεις τους καφέδες εδώ πάνω, αλλά εν πάση περιπτώσει. Μεγάλες θήκες και στις 2 πόρτες, τις οποίες μπορεί να βάλεις και μπουκάλια και ροφήματα. Ασφαλώς. Σε εξοπλισμό, για να δείχνω κιόλας τον εξοπλισμό, να έρθω από την πίσω μεριά, να κάνω, για να φαίνεται καλύτερα. Να φαίνεται το ταμπλό, κάπως έτσι. Ας μας ενοχλεί ο ήλιος. Έπαιρνες αερόσακο οδηγού. Είχες ηλεκτρικά παράθυρα, είχες ηλεκτρικό το δεξί καθρέφτη, παράδοξο, τον καθρέφτη που δεν έφτανες, ο άλλος καθρέφτης τον βλέπετε είναι χειροκίνητος, φυσικά κεντρικό κλείδωμα, είχε air condition, εννοείται είχε air condition το αυτοκίνητο και πολύ καλό air condition μάλιστα, γιατί πολλά αυτοκίνητα της εποχής είχαν air condition όχι τόσο αποδοτικό. Βλέπετε τις λεπτομέρειες της Citroën που συνεχίζουν στο ταμπλό με το πράσινο χρώμα, δηλαδή στο αυτοκίνητο αυτό είχε δοθεί μια έμφαση. Πάνω έχεις ράφι που μπορείς να βάλεις πολλά αντικείμενα. Έχω το book του αυτοκινήτου εκεί. Βλέπετε τη μοκέτα συνεχίζει κόκκινη, κόκκινα μέχρι και τα πλαστικά εν πάση περιπτώσει που πατάνε τα πόδια σου. Και μπροστά κλασικά έχει μια θήκη για να βάλεις αντικείμενα, ανοίγει δηλαδή το μεσαίο. Να έρθω να το δείξω κιόλας. Μπροστά στις θήκες του αυτοκινήτου.
είχαμε και την πτώση του κινητού. Μπροστά στις θήκες του αυτοκινήτου ανοίγεις για να βάλεις μικρό αντικείμενα εδώ. Επίσης έχει το κλασικό τασάκι, γιατί εκείνη την εποχή λίγο πολύ όλοι κάπως κάπνιζαν. Εδώ βλέπουμε και το καντράν του αυτοκινήτου, το οποίο συνεχίζει με πράσινες λεπτομέρειες μέσα. Τα πετσαρίες και στις πόρτες. Και γενικότερα ένα άρτια φτιαγμένο αυτοκίνητο. Μεγάλο πλεονέκτημα η σειρώμενη πόρτα, για ευνόητους λόγους, γιατί μπορείς να παρκάρεις σε κάποιο πεζοδρόμιο και έχεις όλη την ευκαιρία να την κλείσεις, εν πάση περιπτώσει. Και το συγκεκριμένο αυτοκίνητο φοράει και τις ράγες οροφής, τις οποίες είναι οι αυθεντικές, εν πάση περιπτώσει. Εάν δεν σου έφτανε ο χώρος των 660 λίτρων στο πορτμπαγάζ, μπορούσες να βάλεις και πράγματα από πάνω. Και αυτό είναι το Citroën Berlingo πρώτης γενιάς που βλέπουμε στην παρουσίαση. Για να γυρίσω κιόλας στην κάμερα. Εξαιρετικό μικρό αυτοκίνητο, γιατί ήταν μικρό αυτοκίνητο, είναι πολύ μικρό minivan. Όταν λέμε ότι είναι 4 μέτρα μήκος, μιλάμε για ένα αυτοκίνητο πολύ μικρό, παρόλα αυτά με τεράστιες δυνατότητες. Δεν ξέρω γιατί εκείνη την εποχή δεν είχαμε καθόλου ζήλο και αγάπη, εν πάση περιπτώσει, για να αγοράσουμε station wagon ή αυτή την κατηγορία των αυτοκινήτων. Παρόλα αυτά άξιζαν σαν αυτοκίνητα. Το συγκεκριμένο είναι Survivor, γιατί έχει τα χιλιόμετρά του, αλλά παρότι έχει τα χιλιόμετρά του συντηρείται καλά. Δεν είχαν μηχανικά προβλήματα, δεν είχαν ιδέα, δηλαδή πολύ basic πράγματα έκανες σε επίπεδο μηχανικής. Όσο καιρό το έχω, το μόνο που έχει βγάλει έτσι που δεν είναι φυσιολογική φθορά είναι ένας γκρίλος στο παράθυρο του συνοδηγού που ήθελε αλλαγή. Κατά τα άλλα, το αυτοκίνητο είναι όσο πιο αξιόπιστο μπορεί να είναι ένα αυτοκίνητο της ηλικίας του. Θεωρώ ότι μπορεί να βγάλει άνετα άλλες τόσες χιλιάδες χιλιόμετρα στη μηχανή με σωστή συντήρηση. Δεν έχει καθόλου κατανάλωση λαδιού και γενικότερα ήταν πολύ καλός κινητήρας. Citroën Berlingo πρώτης γενιάς, λοιπόν, Multispace 1400. Εξαιρετικό αυτοκινητάκι, το οποίο αν το έβρισκε κανένας μεταχειρισμένο σε μια αποδεκτή κατάσταση, εντάξει, ας μην είναι και βιτρίνα, εν πάση περιπτώσει, θα τον εξυπηρετήσει σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το ευχαριστηθεί. Αυτά, θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο. Με συγχωρείτε και για την πτώση του κινητού πίσω, αλλά όπως λέει, συμβαίνουν αυτά στις ζωντανές εκπομπές. Σας χαιρετώ και μπορείτε να δείτε το κανάλι και να εγγραφείτε άμα θέλετε να έχετε ενημέρωση για επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ.